μαθηματική. Το πρόβλημα με τη Σάμο ήταν ότι ο συνεταιρισμός ήταν αναγκαστικός. Οπότε όλη η παραγωγή έπρεπε αναγκαστικά να δώσουν τα σταφύλια τους στο συνεταιρισμό. Δεν μπορούσες δηλαδή να ανοίξει εινοποιείο στη Σάμο, το οποίο θα εινοποιεί σταφύλια σαμιώτικα. Ποιος το είχε... Κάποιος βασιλιάς. Είχε φτιάξει αυτό το νόμο. Ήταν βασιλικό διάταγμα από το 24. Let it roll. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της δεύτερης σεζόν εδώ πέρα στο Κελάρι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που ξανασυναντιόμαστε μετά το μικρό μας διάλειμμα για τις καλοκαιρινές διακοπές. Έχουμε γυρίσει με πάρα πολλές εκπλήξεις, γιατί έχουμε φτιάξει ένα νέο σκηνικό στο οποίο θα μπορούμε να φιλοξενούμε ανθρώπους της εστίασης, της γαστρονομίας γενικότερα, των αποσταγμάτων και του κρασιού για να μοιραστούμε μαζί σας περισσότερες ιστορίες αλλά και γνώσεις για να τους μάθετε κι εσείς. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ αρχικά για τον Σταμάτη Φιλιππούση, ο οποίος δεν παραιτήθηκε και είναι μαζί μας για δεύτερη σεζόν εδώ πέρα. Ευχαριστώ Σταμάτη. Θα δεις φέτος τι έχεις να πάθεις. Να ενημερώσω ότι είναι και η Masterzen μαζί μας με τους εκπληκτικούς συντηρητές της. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Δημήτρη Στεριόπουλο για τη βοήθειά του. Και σας είχα πει ότι θα επιστρέψουμε μετά τις βουτιές μας. Ζητώ συγγνώμη, γιατί οι δικές μου βουτιές τελειώσανε λίγο πιο αργά. Στην τελευταία των Μοϊκανών πήρα άδεια μέσα Σεπτέμβρη, η οποία άδεια δεν μου έφτασε και ήθελα λίγο να επιμικρύνω τον αέρα της θάλασσας και της Αλμύρας. Γι' αυτό και η πρώτη μου καλεσμένη έρχεται από ένα πολύ όμορφο νησί. Ένα νησί που έχει πολλά χρώματα, πολλά επίπεδα και μας δίνει πάρα πολύ νόστιμα κρασιά. Μιλάω για τη Σάμο και την Ευμορφία Κωστάκη από το Εινοποιείο Κωστάκη. Γεια σου Σοφία. Γεια σου Ευμορφία. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθες. Ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκληση. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ που με έχετε στο ωραίο και δροσερό κελάρι σας. Δροσερό επειδή έχει βάλει ο Σταμάτης το air condition στους 21 βαθμούς. Όχι, γιατί είναι κελάρι. Έτσι είναι τα κελάρια. Το δικό σου κελάρι πώς είναι? Είναι το ίδιο δροσερό? Υπέργειο. Είναι αρκετά δροσερό. Ναι. Αλλά τόσο όσο χρειάζεται. Τέλεια. Μου πήγε πάρα πολύ καλά να ξέρεις την προηγούμενη σεζόν που είχα πρώτη καλεσμένη τη Λίλη τη Χαλικιά. Οπότε λέω, εντάξει, δεν θέλω και πολύ να δημιουργηθεί μια προκατάληψη μέσα μου, οπότε λέω πρώτο επεισόδιο μόνο με γυναίκες πλέον θα κάνω. Έτσι πρέπει. Αλλά πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να σε ρωτήσω αν θυμάσαι την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε. Όχι. Τέλεια. Είναι απόλυτα λογικό. Ναι. Γιατί για να βρω το θάρρος να έρθω να σου μιλήσω, γιατί ήξερα ποια είσαι, πήρα πάρα πολλές ανάσεις πιο πριν. Και αυτό που δεν ξέρει ο κόσμος για μένα είναι ότι τον πιο γνωστό ηθοποιό του Hollywood να μου φέρεις, τέτοιο τρέμουλο δεν πρόκειται να με πιάσει έτσι όπως με πιάνει με τους ανθρώπους του κρασιού που τους ξέρω τη δουλειά τους και τους θαυμάζω. Σταμάτη, ξέχασα να πω να κάνουν like και subscribe. Το λέω τώρα. Ενδιάμεσα και θα το πω και στο τέλος. Μην αγχώνεσαι. Μην μου κάνεις νοήματα, εντάξει. Θα τα πούμε μετά. Κάντε like και subscribe. Λοιπόν, εγώ θυμάμαι ότι ήμουνα στο Innocent, το Λουβακί. Σε είχα δει άλλη μια φορά που είχες έρθει να κάτσεις για κρασί. Και τη δεύτερη φορά σε είδα μόνη σου. Και λέω, θα πάω να της μιλήσω. Και γιατί είπα θα πάω να σου μιλήσω? Γιατί ξέρω ότι έχουμε ίδια ηλικία του 95, δεν είσαι κι εσύ? Λοιπόν, αυτό μιλάμε για πριν από 4 χρόνια που σε είδα. Και λέω, μια κοπέλα στην ηλικία μου που δουλεύει σε ένα εινοποιείο, έχει κάνει τόσες πολλές σπουδές, έχει τόσες πολλές γνώσεις, γιατί σπούδασε σε Ιταλία, σε Γαλλία, έκανες τη διατριβή σου στην Καλιφόρνια, έχεις ταξιδέψει σε τόσα εινοποιεία, έχεις πάρει το διπλώμα. Αλλά αυτό που με συγκλώνησε περισσότερο είναι ότι σε αυτήν την ηλικία στόχευες για το τίτλο του Master of Wine. Και πηγαίνεις ακόμα προς τα εκεί. 4 χρόνια μετά. Δεν έχει καμία σημασία. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς. Πώς είναι σε αυτήν την ηλικία να πετυχαίνεις τόσα πράγματα? Νομίζω είναι κάπως μονόδρομος να πρέπει να προσπαθείς συνέχεια για κάτι καλύτερο. Δηλαδή κάθε μέρα πρέπει να προσπαθείς να γίνεις καλύτερος. Και εγώ είχα την τύχη να έρθουν όλα πολύ ομαλά και πολύ αυθόρμητα, έτσι, το ένα μετά το άλλο. Δηλαδή τέλειωσα, στην αρχή σπούδασα στο χημικό και τέλειωσα στα 4 χρόνια.
Από εκεί που χρώσταγα στο 4ο έτος, μπήκα με 9 μαθήματα, ξέρω εγώ, τα πέρασα όλα σε μια εξεταστική, είχα πεθάνει, αλλά τα πέρασα. Μη σ' ακούσει η μάνα μου. Ξαφνικά αποφοίτησα στα 4 χρόνια. Συνεχίζουμε στο μεταπτυχιακό. Εκεί γνώρισα φοβερούς ανθρώπους. Γνώρισα και τον Λόρενς που είμαστε και τώρα ακόμα μαζί και είναι μαζί μου στο Υπουργείο. Και αποφασίσαμε όλοι μαζί σαν παρέα να κάνουμε το διπλώμα. Οπότε το ξεκινήσαμε στην Αυστρία. Είχαμε μαθήματα σε όλη την Ευρώπη. Ήταν πολύ ωραία. Διαβάζαμε όλοι μαζί. Και μετά πάλι πολύ οργανικά ήρθε η ευκαιρία να πάω στην Καλιφόρνια να κάνω την πτυχιακή μου. Και έτσι δεν ένιωσα σε κανένα από αυτά να πιέζομαι, αλλά ήταν έτσι μια ωραία πρόκληση και που την άρπαξα και λέω γιατί όχι. Δηλαδή το είδες και σαν παιχνίδι, μια παρέα που απλά τους αρέσει να πίνουν και να μιλάνε για το κρασί. Ναι. Και ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Και ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο, ναι. Και μέσα από αυτό το εκμεταλλεύεσαι για να γίνεις εσύ καλύτερος, να μάθεις περισσότερα πράγματα και να δεις τον κόσμο. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι επειδή έκανα μια έρευνα, για όλους τους καλεσμένους μου κάνω μια έρευνα όταν έρθουν, αρθρογραφείς, οπότε είχα διαβάσει μερικά κείμενα που είχες γράψει και είχες πει σε ένα από αυτά ότι η Σάμο σου φαινόταν μια τόσο ασφικτικά κλειστή κοινωνία, η οποία δεν μετακινείται και δεν έχει πολλά πράγματα να δώσει, οπότε δεν περίμενες να επιστρέψεις και σε αυτή, μέχρι που συνάντησες μια πολύ δυναμική γυναίκα από την Νότια Αφρική. Δεν ξέρω ποια είναι αυτή, θα ήθελα να μου πεις. Και σου είπε ότι μα πώς θα έρθει η αλλαγή αν όλοι οι ικανοί άνθρωποι φύγουν από αυτόν τον τόπο. Την κοπέλα αυτή τη γνώρισα στην Καλιφόρνια. Μέχρι τότε, ναι, εγώ έλεγα εντάξει, μπορεί κάποια στιγμή να γυρίσω, αλλά δεν ήταν και στα μέσα πλάνα μου. Ήθελα να πάω να κάνω τρίγους στον κόσμο, αυτά που εντάξει, έχω κάνει λίγο, αλλά όχι για 10 χρόνια, ας πούμε, αυτή η βαλίτσα. Και μέσα από μια συζήτηση που συζητάγαμε για το πόσο δύσκολο είναι και στην Νότια Αφρική να κάνεις πράγματα, πόσο όλοι οι νέοι που είναι σπουδαγμένοι φεύγουν, εκείνη λέει, ναι, εγώ θέλω να γυρίσω γιατί δεν γίνεται όλοι να φεύγουν. Δηλαδή, ο τόπος μας θα ερημώσει, θα γίνει, κάθε χρόνο θα έρχεται πιο πίσω. Πολύ σωστά. Οπότε κάπως πρέπει κάποιος να πάρει αυτή την απόφαση, να επενδύσει στον τόπο του, είτε αυτός λέγεται Σάμος, είτε Ελλάδα, είτε οτιδήποτε. Και να θέλει να το πάει ένα βήμα παραπέρα. Πρώτα για τον εαυτό του, μετά για την κοινωνία του και μετά γενικά για τον τόπο. Όπου ήδη η οικογένειά σου έκανε κρασί, κάνει πολλά χρόνια φτιάχνετε κρασί. Αμπέλια κυρίως. Ναι. Ο πατέρας μου πήρε τα αμπέλια από το δικό του πατέρα. Είναι παλιό αμπελοτόπιο αυτό που έχουμε. Πόσο είναι ετών? Αυτά είναι φυτεμένα το 90 περίπου. Οπότε είναι 25-30 χρονών κάπου εκεί. Απλά δίνανε τα σταφύλια σε άλλους στο συνεταιρισμό της Σάμου, τα δίνανε. Αυτό. Ο συνεταιρισμός της Σάμου. Οπότε δεν φτιάχνανε η δική σου κρασί με το όνομα το δικό σας. Αυτό έγινε πέρυσι πρώτη φορά. Ουσιαστικά το 24 βγήκαν οι ετικέτες που λένε Κωστάκι. Το πρόβλημα με τη Σάμο ήταν ότι ο συνεταιρισμός ήταν αναγκαστικός. Οπότε όλη η παραγωγή έπρεπε αναγκαστικά να δώσουν τα σταφύλια τους στο συνεταιρισμό. Δεν μπορούσες δηλαδή να ανοίξει συνοποιείο στη Σάμο, το οποίο θα εινοποιεί σταφύλια σαμιώτικα. Αυτό ποιος το είχε φτιάξει, αυτό το νόμο? Ήταν βασιλικό διάταγμα αυτό. Και από το 24, όταν είχε ξεκινήσει ο συνεταιρισμός. Και το 2004 αποφάσισε ο πατέρας μου μαζί με φίλους του να το σταματήσουν όλο αυτό και κινήθηκαν δικαστικά, πήρε 10 χρόνια. Το 2015 βγήκε απόφαση από το Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ότι αυτό πάει κόντρα στα ανθρώπινα δικαιώματα. Δηλαδή δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις όπως θέλεις την ιδιοκτησία σου. Και έτσι σταμάτησε οριστικά η διαμάχη και άνοιξε πλέον ο δρόμος για να μπορείς να κάνεις το δικό σου κρασί. Και έχουν ανοίξει εινοποιεία στη Σάμο και άλλα. Υπάρχουν 6-7 εινοποιεία αυτή τη στιγμή, είναι ιδιωτικά. Οπότε ο πατέρας σου δεν είχε και δεν μπορούσε να κάνεις μια συζήτηση μαζί του για να σου πει τι δυσκολίες θα αντιμετωπίσεις ανοίγοντας ένα εινοποιείο. Τις είδες όλες πρώτο χέρι μόνη σου. Ναι. Ποια ήταν η πιο δύσκολη κατάσταση που αντιμετώπισες όταν αποφάσισες να ανοίξεις αυτό το εινοποιείο? Κοίτα. Η γραφειοκρατία. Η γραφειοκρατία σίγουρα. Οι υπόλοιποι κάτοικοι του νησιού. Όχι, τώρα πλέον το έχουμε ξεπεράσει αυτό το πρόβλημα. Έχουμε πάει σε μια νέα εποχή νομίζω στη Σάμο για το κρασί.
έχει γίνει, ενώ αρχικά ο κόσμος έβλεπε αρκετά καχύποπτα τα ιδιωτικά εινοπεία, τώρα νομίζω αρχίζει και το αγκαλιάζει ο κόσμος και τους αρέσει που υπάρχουν νέες προσπάθειες. Αλλά ναι, το χειρότερο νομίζω ήταν τα χαρτιά, αυτός ο λόφος χαρτιών που πρέπει να έχεις, τα οποία τα μισά είναι παράνοια και άχρηστα πράγματα, απλά για να έχεις δουλειά να κάνεις, ξέρω εγώ. Τα οποία έχουν και ένα κόστος, δηλαδή με τα παράβολα και με όλα αυτά, φαντάζομαι. Ναι, εντάξει, αλλά κυρίως το κόστος το προσωπικό, γιατί εγώ και η μάνα μου παλεύουμε όλη μέρα χαρτιά, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, τρέχεις με τη γραφειοκρατία, είσαι και στα ταμπέλια, δοκιμάζεις να φτιάξεις και το κρασί και ταυτόχρονα διαβάζεις και για το Master of Wine. Όλα αυτά. Τέλεια, θα τα πάρουμε λίγο από την αρχή να τα ξεδιαλύνουμε. Αρχικά, ας μιλήσουμε για τη Σάμο, Ναι. όπου βγάζει μοσχάτο. Σάμος βγάζει μοσχάτο. Ίσως είναι και ο τόπος που προέρχεται το μοσχάτο. Τι εστί μοσχάτο? Μοσχάτο είναι η πιο δύσκολη ποικιλία που υπάρχει στον κόσμο. Την έχω στο μυαλό μου σαν την ποικιλία με τα πολλά πρόσωπα. Γιατί μπορείς να παίξεις πάρα πολύ μαζί της. Σίγουρα. Αλλά είναι κάτι πολύ δύσκολο και αμπελουργικά Γιατί? και εινολογικά. Είναι ευαίσθητη σε όλες τις ασθένειες που μπορεί να σκεφτεί κάποιος. Και μετά στο εινοπείο είναι πολύ ευοξίδωτη. Οπότε πρέπει να προσέχεις, γυρνάς την πλάτη σου και όλα πάνε στράφη, ας πούμε. Πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ από την αρχή μέχρι το τέλος. Αλλά ναι, μοσχάτο για μένα είναι ένα challenge που βάζω στον εαυτό μου και όλοι στο εινοπείο, ότι πρέπει να του δώσουμε μια νέα ευκαιρία. Αρχικά να πούμε ότι το δικό σας εινοπείο είναι το πρώτο στο νησί που πήρε την πιστοποίηση βιολογικού. Τα αμπέλια μας είναι τα πρώτα βιολογικά αμπέλια στο νησί. Ναι. Αλλά υπάρχουν και άλλα βιολογικά κρασιά πλέον στο νησί. Δηλαδή 3 εινοπεία τώρα μαζί με το δικό μου είναι βιολογικά. Τέλεια, αλλά πήρατε την πιστοποίηση πρώτα εσείς γι' αυτό. Το αμπέλι, ναι. Τι δυσκολίες έχει ένας βιολογικός αμπελώνας και τι σημαίνει να έχεις ένα βιολογικό αμπελώνα? Εντάξει, βιολογικός αμπελώνας καταρχάς το κάνουμε για μας, που είμαστε μέσα όλη μέρα. Και δηλαδή εγώ δουλεύω στα αμπέλι, ο Λόρενς, ο πατέρας μου, δεν υπάρχει λόγος να βάλεις φάρμακα που τα αναπνέεις ο ίδιος ή και οι εργάτες σου. Και δεν συζητάμε αυτό για υπολειμματικότητα στο τελικό προϊόν, δηλαδή μπαίνεις μέσα κάθε μέρα. Ότι πρέπει να υπάρχει ένα σεβασμό στη φύση, γιατί η φύση είναι αυτό που σου δίνει το αμπέλι και το σταφύλι και άρα το κρασί. Σωστά. Αν δεν σέβεσαι τη φύση, πώς θα πάρεις μετά καλό σταφύλι, καλό κρασί? Οπότε πρέπει να υπάρχει μια ολιστική βλέψη τόσο στο χώμα, στο πώς καλλιεργείς τα αμπέλια και γενικά στο πώς συμπεριφέρεσαι στο έδαφος σου. Γενικά είναι αυτή η φιλοσοφία σας, γιατί το φτάνετε μέχρι και στις φιάλες. Ναι, έχουμε ελαφριές φιάλες για παράδειγμα, τις πιο ελαφριές που μπορούσαμε να βρούμε. Προσπαθούμε να δείχνουμε σεβασμό στο περιβάλλον, να είμαστε όσο πιο αειφορικοί μπορούμε. Το οποίο βέβαια και σε ένα νησί είναι δύσκολο, γιατί έχεις τα μεταφορικά που όλα πρέπει να τα φέρεις, όλα πρέπει να τα γυρίσεις πίσω. Οπότε προσπαθούμε όσο μπορούμε να προστατεύσουμε ό,τι έχουμε. Η Σάμος έχει μείνει στο μυαλό πολλών καταναλωτών ως το νησί που παράγει μόνο γλυκά κρασιά. Ναι. Εσείς όμως δεν κάνετε γλυκά κρασιά, Όχι. κάνετε ξηρά κρασιά. Αρχικά, οι Σαμιώτες πώς το πήραν αυτό? Εντάξει, όλα τα εινοπεία κάνουν ξηρά κρασιά. Ναι, το γνωρίζω. Και υπάρχει μια στροφή προς τα ξηρά κρασιά της ξηρές εινοποίησης. Και έτσι και οι Σαμιώτες δεν πίνουν γλυκό κρασί. Το γλυκό κρασί... Τι πίνουν οι Σαμιώτες? Ξηρό κρασί. Το γλυκό κρασί ήταν πάντα ένα εξαγωγικό προϊόν για τη Σάμο. Δηλαδή οι μεγάλες αγορές είναι στη Γερμανία, στη Γαλλία. Φεύγει όλο στο εξωτερικό. Δηλαδή, σαν Σαμιώτες, εντάξει, μπορεί να κάνει κάποιος ένα βαρελάκι και να το πιει μέσα σε 15-20 χρόνια, ας πούμε. Αλλά κανείς δεν πίνει γλυκό κρασί μετά το φαγητό του. Μπορεί να σε κεράσουν σε μια ταβέρνα, μπορεί. Αλλά δεν είναι μες στην κουλτούρα μας ειδικά να πίνουμε γλυκό κρασί. Ο Σαμιώτης χαίρεται που υπάρχει και ένα ξηρό κρασί, ας πούμε, διαφορετικό. Τέλεια. Ναι. Τι διαφορές, μάλλον τι διαφορετικό έχεις εσύ ανακαλύψει? Μου είπες ότι πέρα από την κλασική ποικιλία του μοσχάτου, έκανες και μια νέα ανακάλυψη. Ναι, δεν είναι τόσο νέα. Δεν είναι τόσο νέα, αλλά ναι. Πριν από, ας πούμε, 80 χρόνια περίπου, όπου ο παππούς του νονού μου βρήκε
μερικά κλίματα τα οποία παρήγαγαν και κόκκινα σταφύλια. Και... Από μοσχάτο. Από μοσχάτο, μέσα στα μπέλη. Γιατί το μοσχάτο είναι λευκή ποικιλία, να πούμε. Λευκή. Και από αυτά πήρε βέργες, έκανε κρεβατίνες και μετά ο νονός μου τα φύτεψε αμπέλι από αυτά. Και εγώ πήρα μετά από αυτό τα αμπέλι βέργες και φύτεψα το δικό μου. Οπότε τώρα έχουμε 5 στρέμματα από μοσχάτο μαύρο μικρόρογο, το οποίο είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι γι' αυτό. Γιατί... Μόνο εσείς την έχετε αυτή την ποικιλία στο νησί? Όχι, υπάρχουν και άλλα αμπέλια, αλλά μέχρι τώρα δεν εινοποιούνταν μόνο του. Δεν έχει αξιοποιηθεί κάπως. Ναι. Από εσάς πότε θα δούμε αποτέλεσμα σε αυτό? Προς το παρόν βγήκε το 23 πειραματικά 100 φιάλες περίπου. Και ναι, είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι, γιατί εντάξει, εγώ στο πίσω μέρος του μυαλού μου βασικά δεν είχα δοκιμάσει ποτέ κρασί από μοσχάτο μαύρο μικρόρογο. Οπότε στο πίσω μέρος του μυαλού μου είχα την ιδέα ότι μπορεί απλά να το ξεπατώσω όσο είναι νωρίς, αν δεν βγαίνει καλό, και να βάλουμε κάτι άλλο. Αλλά μας άρεσε, ήταν πολύ θετικό το πρώτο αποτέλεσμα και νομίζω θα γίνει κάτι πολύ καλό. Θα ήθελα να σε ρωτήσω αν έχεις σκέψη να φυτέψεις γενικότερα άλλες ποικιλίες, αλλά δεν θέλω ξεροσφαίρι έτσι. Θέλω να ανοίξουμε ένα κρασί από τα κρασιά που έχεις φέρει να δοκιμάσουμε, γιατί τα έχει ήδη αγαπήσει ο κόσμος, παρόλο που δεν κυκλοφορούν πολύ καιρό. Λοιπόν, εγώ θα πάω στον συντηρητή μας της Masterzen να φέρω τα κρασιά. Δεν θέλω να το κόψω αυτό, θέλω ο κόσμος να είναι το χέρι σου. Λοιπόν, τα έφερα όλα τα κρασιά, γιατί πραγματικά είναι ένα και ένα και θέλω να δείξουμε και τις φιάλες και το πετνάτ που έχετε φτιάξει. Με ποιο θα ήθελες να ξεκινήσουμε, να δοκιμάσουμε? Να ξεκινήσουμε με το αφρόδες. Ωραία. Και μετά το dry. Τέλεια. Θα μας κάνεις την τιμή? Εννοείται. Αφρόδες πετνάτ από μοσχάτο. Τι ωραίος ήχος αυτός. Ελπίζω να πέρασε στο βίντεο και να ακούγεται αυτός ο ήχος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχαμε πει και με τον Κωνσταντίνο τον Μποσινάκη όταν είχε έρθει εδώ τι είναι το πετνάτ, οπότε πηγαίνετε όσοι δεν το έχετε δει το επεισόδιο να δείτε αναλυτικά τι σημαίνει το πετνάτ. Εννοείται. Μίλησε μας λίγο για το πετνάτ από μοσχάτο. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, και εμείς πιστεύουμε ότι το μοσχάτο μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Είναι μια ποικιλία με 1000 πρόσωπα. Εμείς έχουμε συνηθίσει γενικά να το βλέπουμε σαν κάτι πάρα πολύ αρωματικό. Πω. Συνέχισε εσύ, εγώ πίνω. Πολύ αρωματικό, πολύ έντονο, ίσως κάπως γλυκό. Αλλά εμείς πάμε σε μία άλλη κατεύθυνση. Ουσιαστικά θέλουμε όλα τα κρασιά μας να είναι αρκετά αυστηρά, χωρίς πολύ έντονα αρώματα, να καταλαβαίνεις όμως πώς είναι η ποικιλία. Και χαμηλό αλκοόλ, υψηλή οξύδητα. Σε αυτό έχει συμβάλει ο Λόρενς σίγουρα. Και οι ρίζες από τη Γερμανία που έχει. Σίγουρα. Γιατί ακόμα και οι φιάλες, όσοι ξέρουν, αυτό το στυλ φιάλης είναι καθαρά Γερμανία, Αλσατία. Ναι. Τα δικά μας και από τον υπόλοιπο κόσμο κατά βάση είναι πιο κοντόχοντρα λίγο. Αυτό είναι το πιο κομψό κατά τη γνώμη μου. Η πιο κομψή Οπότε φιάλη. και εσύ το ήθελες, δεν έκανε πολλά για να σε πείσει. Όχι. Εντάξει. Γενικά συμφωνούμε. Πώς έχει βοηθήσει, πού έχει συμβάλει ο Λόρεν σε όλο αυτό, στη δημιουργία των ιδεών και του εινοποιείου, αλλά και του τελικού αποτελέσματος για τα κρασιά? Θα ακουστεί λίγο κλισέ, αλλά ίσως την πειθαρχία. Δηλαδή και στην οργάνωση. Γερμανός ίσον πειθαρχία. Ναι. Δηλαδή όχι με την κακή έννοια, αλλά είναι πολύ οργανωτικός και μαζί συζητάμε και ξέρουμε τι θέλουμε να φτιάξουμε από την αρχή. Δηλαδή εδώ πέρα αυτά τα κρασιά ήταν ο πρώτος μας τρίγος. Αλλά το είχαμε συζητήσει από πριν, ξέραμε ακριβώς τι στυλ θέλουμε να φτιάξουμε, οπότε πήγαμε στον τρίγο οργανωμένοι, ξέραμε πότε θα τριγίσουμε το κάθε τι, πόσο θα κάνουμε από το κάθε κρασί και τα καταφέραμε νομίζω. Ναι. Το πετνάτ πάνω κάτω έχει... Μπορείς να πεις ότι έχει μία συνταγή το πετνάτ ή όχι? Όλα τα κρασιά έχουν μια συνταγή, πιστεύω. Το συγκεκριμένο στυλ ή έχετε κάνει κάτι διαφορετικό, έχετε ξεφύγει?
Έχουμε πολύ χαμηλό αλκοόλ. Έχουμε 10,5 αλκοόλ. Θα μας κάνεις και ένα mini tasting, έτσι όπως το κάνεις για τις πιστοποιήσεις? Όχι, δεν θα σας κάνω. Έχει βαρεθεί, δεν μπορεί άλλο. Ουσιαστικά εδώ κλείνουμε το κρασί μέσα στη φιάλη πριν τελειώσει η ζύμωση και αυτό παραμένει γύρω στους 6-7 μήνες με τις συνολάσπες. Ναι. Και αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι στο Ancestral Method έχεις πολύ περισσότερες συνολάσπες από ένα κρασί παραδοσιακής μεθόδου. Και έτσι βγάζουν και περισσότερο το αποτύπωμά τους πιο γρήγορα. Δηλαδή, εγώ σε αυτό το κρασί, πέρα από έτσι αρώματα λεμονιού, πράσινου μήλου, ίσως λίγο έτσι κάπως λευκά λουλούδια, έχω και ένα μπριός, λίγο ψωμί, που έρχεται από τις ζύμες και τη μικρή αυτή παραμονή. Ναι. Και νομίζω αυτό το κάνει ωραίο. Έχετε φτιάξει και ένα off-dry κρασί. Ναι. Σωστά? Ναι. Που εκεί είναι ξεκάθαρη η επιρροή του Λόρενς. Ξεκάθαρα, πρώτον. Και δεύτερον, θέλω να μου πεις, αρχικά να πούμε τι σημαίνει off-dry κρασί, να μάθει ο κόσμος. Off-dry είναι κάτι που γευστικά μπορεί έτσι με την πρώτη γουλιά να νομίζουμε ότι είναι ξηρό. Δηλαδή, μπορεί να καταλάβουμε ότι γλυκίζει κάπως, αλλά δεν το λέμε γλυκό ή μη γλυκό ή μη ξηρό. Ναι, ή μη ξηρό. Δηλαδή, μας φαίνεται ότι είναι κάτι ξηρό. Και αυτό το καταφέρνεις με το να έχεις μια ισορροπία στα ζάχαρα και την οξύτητα. Ουσιαστικά οι Γερμανοί το κάνουν πολύ αυτό με τα καμπινέτ, τα σπετλέζε, τα κρασιά τους, που στην ουσία καλύπτουν την πάρα πολύ ψηλή οξύτητα που έχουν με ζάχαρα. Και έτσι έχεις ένα κρασί που μπορείς να το πιείς. Γιατί παλιά ήταν τόσο ψηλές οι οξύτητες που χωρίς τη ζάχαρη ήταν δύσκολο. Και εμείς για να το καταφέρουμε αυτό τριγάμε νωρίς. Γι' αυτό το λέμε και early harvest. Είναι το αντίθετο του late harvest, ας πούμε. Οπότε τριγάμε νωρίς. Πότε πριν από τα ξηρά κρασιά. Εντάξει. Είναι μαζί με το Ancestral, ας πούμε. Αύγουστο πια ξεκινάτε? Πότε ξεκινάτε? Ναι, ξεκινάμε Αύγουστο. Και ο τελευταίος τρίγος πότε γίνεται για εσάς? Αύγουστο. Αρχές με τέλος Αυγούστου δηλαδή είναι ό,τι κάνετε. Ναι. Δεν θέλετε και την υπερορίμανση του σταφυλιών από ό,τι καταλαβαίνω? Όχι, θέλουμε για να κρατήσετε την οξύτητα, αυτό το crispiness. Ναι, και οξύτητα. Ναι. Το off-dry στην παλέτα του Έλληνα πόσο πολύ ταιριάζει, πιστεύεις? Νομίζω το αγαπάει, αλλά δεν το ξέρει. Είναι έτσι πολύ παιχνιδιάρικο, θυμίζει κάπως κοκτέιλ, αλλά είναι κάτι που το πίνεις πολύ εύκολα, θέλει έτσι καιρό ζεστό, γιατί είναι κάτι που σε δροσίζει και νομίζω μας αρέσει, αλλά δεν θέλουμε ίσως να το δοκιμάσουμε, να το δεχτούμε. Ποια είναι η διαφορά με ένα ημίξιρο ή με ένα ημίγλυκο? Γιατί σίγουρα από τη στιγμή που ένα κρασί έχει σάκχαρα, σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν γνωρίζει από κρασί, δηλαδή ξέρω αρκετό κόσμο ο οποίος μπερδεύει τη θερμότητα του αλκοόλ σε ένα κρασί, αμέσως θα γυρίσει να μου πει ότι είναι γλυκό, ότι γλυκίζει. Κοίτα, και στο Ancestral, ας πούμε, επειδή έχεις αυτά τα αρώματα, τα μπριός, υπάρχει κόσμος που νομίζει ότι είναι γλυκό αυτό. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα ξηρό κρασί. Πώς το ξεχωρίζει δηλαδή ένας απλός καταναλωτής, πώς μπορεί να το ξεχωρίσει αυτό με απλά βήματα? Κοιτώντας το αλκοόλ πρώτα απ' όλα, στο πίσω μέρος της φιάλης? Κοίτα, αυτό δεν λέει κάτι, γιατί στην Ελλάδα συνηθίζουμε να φτιάχνουμε ημίγλυκα κρασιά με 14 αλκοόλ, που έχεις και ξηρά κρασιά με 14 αλκοόλ. Διαβάζοντας την ετικέτα, ρωτώντας, καταλαβαίνοντας τα στυλ, νομίζω μόνο έτσι. Δηλαδή το δικό μας, για παράδειγμα, μπορείς βλέποντας στην πίσω ετικέτα 9% αλκοόλ να ψηλιαστείς ότι θα έχει κάποια υπολειμματικά ζάχαρα. Αλλά στα περισσότερα ελληνικά κρασιά που έχουν ζάχαρα μέσα δεν το καταλαβαίνεις από την ετικέτα. Πρέπει να το γράφει πάνω. Παρόλο που δεν έχω επισκεφθεί ακόμα τη Σάμο, έχω δει σε φωτογραφίες και βίντεο ότι είναι ένα νησί με πάρα πολλά διαφορετικά επίπεδα, όπως είπα και στην αρχή. Ναι. Μπορεί να ξεκινάμε από το επίπεδο της θάλασσας και να φτάνουμε και μέχρι τα 900 μέτρα από ό,τι έχω διαβάσει. Αρχικά θέλω να μου πεις εσείς που βρίσκεστε και αν έχετε αμπέλια σε διαφορετικά επίπεδα, που αυτό σημαίνει αυτόματα και διαφορετικά στυλ κρασιού. Όχι, και αυτό που κάνουμε εμείς και είναι έτσι, ας πούμε, αξιοθαύμαστο για μας, είναι ότι όλα αυτά τα κρασιά προέρχονται από ένα αμπέλι.
Είναι Ένα- το κύριο ένα ύψος. αμπέλι. Ναι, το κύριο αμπέλι που είναι στην οικογένειά μου πολλά χρόνια. Κανείς δεν ξέρει πόσο. Και βρίσκεται στα 100 μέτρα περίπου υψόμετρο. Λέγεται η περιοχή Ξυλάκι, γιατί ξυλιάζεις από το κρύο. Κάνει τόσο κρύο. Κάνει τόσο κρύο. Αυτό βρίσκεται σε μια ρεματιά και περιβάλλεται από βουνά. Και έτσι το πρωί αργεί πολύ να βγει ο ήλιος και το βράδυ φεύγει πολύ νωρίς. Οπότε και το καλοκαίρι, ας πούμε, έχεις ήλιο από τις 9 το πρωί, 9.30 μέχρι τις 6. Και μαζί με την καλλιέργεια που κάνουμε, που προσπαθούμε το έδαφος μας να είναι υγιές, να είναι καλυμμένο με χόρτα, να έχει αρκετή υγρασία μέσα με την αύξηση της οργανικής ουσίας. Μαζί με αυτό και το μικροκλίμα της περιοχής βλέπουμε ότι οριμάζει την ίδια στιγμή με αμπέλια που είναι βορεινά και στα 650 μέτρα υψόμετρο. Άρα θέλοντας και μη θα μπορούσατε να φτιάξετε ένα πιο θερμό κρασί σε αυτό το υψόμετρο και με, Σίγουρα. και με τις καιρικές συνθήκες που μου περιγράφεις. Ναι. Το μοσχάτο είναι μια ποικιλία που γενικά οριμάζει νωρίς. Οπότε αυτό μας δίνει και τη δυνατότητα να περιμένουμε όσο θέλουμε, ας πούμε, να οριμάσουν τα σταφύλια. Απλά αυτή τη στιγμή δεν είναι στη φιλοσοφία μας κάτι τέτοιο. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε κάτι που να είναι πιο ανάλαφρο, αυστηρό και γεμάτο ζωή, γεμάτο οξύδητα. Γιατί δεν βλέπουμε φελό στις φιάλες σας και έχετε επιλέξει το βιδωτοπόμα? Γιατί κάθε απόφαση που πήραμε ήταν για να κάνουμε το προϊόν μας πιο καλό. Οπότε από το πιεστήριο, το εμφιαλωτικό, τα πάντα. Γι' αυτό έχουμε και φιάλες σκουρόχρωμες μέχρι και στο ροζέ, ώστε να μην επηρεάζεται από το φως του ήλιου. Και γι' αυτό έχουμε και το βιδωτό. Εδώ στο εινοποιείο δουλεύουμε αναγωγικά σε όλα τα στάδια. Προσέχουμε πάρα πολύ το οξυγόνο, γιατί το στυλ κρασιών που θέλουμε να φτιάξουμε είναι πολύ αυστηρά και προσεγμένα, ας πούμε. Οπότε βάζοντας ένα φελό, ουσιαστικά αναιρούμε όλη τη δουλειά που έχουμε κάνει κατά την εινοποίηση. Γιατί αφήνουμε μέσα οξυγόνο και χάνουμε την αυστηρότητα που ζητάμε. Θα μπορούσε να επηρεάσει και την οξύδωση που είπες, μιας και το μοσχάτο είναι αβοξίδωτη ποικιλία? Σίγουρα. Και για να μείνει ένα κρασί, ας πούμε, έστω ότι ένα κρασί μένει 2 χρόνια στο ράφι, με το βιδωτό αυτό μπορεί να γίνει με ένα χι αριθμό θειώδων. Ενώ αν έχεις φελό, μπορεί να πρέπει να βάλεις 2-3 φορές παραπάνω ελεύθερο θειώδη για να το κρατήσεις την ίδια περίοδο στο ράφι. Αυτό σημαίνει ότι στην αρχή δεν πίνεται και μετά σταδιακά γίνεται όλο και πιο καλό, ας πούμε. Άρα να καταρρεύσει. Είναι πολύ νέο το εινοποιείο και οι φιάλες σας, για να ρωτήσω, αλλά πάνω κάτω από την εμπειρία σας, μέχρι πόσο θα μπορούσαμε να κρατήσουμε ένα κρασί σε αυτή τη φιάλη για να παλαιώσει σε αυτό το στυλ? Ναι. Νομίζω ότι το dry που είναι και το flagship μας, με τον τρόπο που είναι φτιαγμένο και σχεδιασμένο, είναι ένα κρασί που μπορείς να το πιεις και τώρα. Αλλά εγώ το βλέπω να παλαιώνει πολύ ωραία και σε 5 χρόνια και περισσότερο. Μπορεί να διατηρηθεί, μιας και έχει υψηλή οξύτητα, ένα κρασί μπορεί να διατηρηθεί και να αλλάξει μορφή όσο περνάει ο καιρός. Σίγουρα, και ουσιαστικά αυτό που θες όταν παλαιώνει ένα κρασί είναι να έχεις και τα φρουτώδη αρώματα, αλλά και να αποκτάς πολυπλοκότητα μέσω της εξέλιξης. Δηλαδή δεν θες να είναι καλυμμένο από τριτογενή αρώματα. Θες να έχεις αυτή την ωραία μίξη και των δύο κόσμων. Θα βάζατε άλλη ποικιλία, μιας και είναι και ο Λόρενς μαζί σου, θα δοκιμάζετε το Riesling για παράδειγμα? Σε αυτή τη φάση όχι. Ακόμα θέλουμε να μάθουμε να καλλιεργούμε το μοσχάτο σωστά στο αμπέλι και να το χειριζόμαστε σωστά στην ινοποίηση. Αυτό, η φιλοσοφία μας είναι κάνεις ένα πράγμα και το κάνεις σωστά. Δηλαδή... Αμιγώς ελληνικό για την ώρα. Ναι. Γιατί όχι, ναι, εννοείται. Και εντάξει, αν βαρεθούμε, μπορεί να το κάνουμε. Φέτος ο τρίγος πώς πήγε με τις ψηλές θερμοκρασίες και όλα αυτά? Δεν είχαμε πρόβλημα. Εσείς δεν είχατε πρόβλημα? Όχι. Και αυτό βλέπω. Τα μπέλια μας ανταπεξέρχονται πάρα πολύ καλά. Είναι ξηρικά, αλλά αυτό το μικροκλίμα και η καλλιέργεια έχει που τη κάνουμε... υγρασία στο νησί γενικότερα, που βοηθάει αυτό, βοηθάει. Το πρωί πας στο αμπέλι και είναι όλα βρεγμένα.
Ναι, δεν είχαμε μεγάλο πρόβλημα. Ο τρίγος ήρθε πιο νωρίς, εννοείται, γιατί δεν έκανε και χειμώνα, ανοίξανε τα μπέλια πιο νωρίς, οπότε και αυτό έφερε και τον τρίγο πιο νωρίς. Αλλά νομίζω για τα πιο πρώιμα στυλ μας, δηλαδή το Αφρόδες και το Early Harvest που τα τριγάμε πιο νωρίς, αυτά πήγε ο τρίγος πιο νωρίς. Μετά για να φτάσουμε στο 12,5% ας πούμε, ήταν στα φυσιολογικά πλαίσια. Σε αγχώνει και σαν άνθρωπο του κρασιού γενικότερα η αλλαγή της θερμοκρασίας? Γιατί αρκετές περιοχές τα προηγούμενα χρόνια μπορεί να μην είχαν πρόβλημα, αλλά τώρα έχουν. Πιστεύεις ότι κάποια στιγμή μπορεί να φτάσει και αυτή η ξηρασία ή οποιαδήποτε ακόμα και με την υγρασία που έχετε, να γίνει υπερβολική υγρασία, με αποτέλεσμα να σας χαλάσει το αμπέλι, με βοτρίτη και άλλες ασθένειες που προκύπτουν? Εντάξει, ήδη είναι υπερβολική υγρασία, οπότε λίγο λιγότερο δεν θα μας πείραζε. Αλλά ναι, η έλλειψη βροχής είναι το μόνο που με αγχώνει, γιατί στη Σάμο έχουμε καλομάθη. Έχουμε ένα μέσο όρο εκεί 650-700 χιλιοστά που είναι μια χαρά. Και η Σάμος είναι ένα πολύ πράσινο νησί, οπότε με λιγότερες βροχοπτώσεις αυξάνεται και ο κίνδυνος πυρκαγιών και όλα αυτά. Οπότε αυτό που με φοβίζει περισσότερο δεν είναι οι υψηλότερες θερμοκρασίες απαραίτητα, αλλά η μείωση της βροχής. Και αυτό το βλέπουμε, ας πούμε, ο πατέρας μου όταν ήταν μικρός, είχαν 40 μέρες που έβρεχε το χειμώνα. Εγώ δεν το έχω ζήσει αυτό. Ναι. Είναι σαν τα χιόνια που μας έλεγε ο κύριος Μπουτάρης, ότι δεν υπάρχουν πλέον χιόνια. Όλες αυτές τις γνώσεις, να μετράς και τα χιλιοστά της βροχής και όλα αυτά, πού πιστεύεις ότι τις έχεις κατακτήσει περισσότερο? Μέσα στο αμπέλι και από τον πατέρα σου που πήγαινες από μικρή, από τους τρίγους που έκανες ανά τον κόσμο και τα ταξίδια σου στα ενοπία, καθαρά από τη θεωρία που διαβάζεις για το MW? Νομίζω από πού έχεις αντλήσει περισσότερη γνώση? Νομίζω είναι οι συζητήσεις με τον κόσμο. Είτε αυτός είναι ο πατέρας μου, είτε είναι φίλοι, είτε είναι οι νοποιοί που επισκεπτόμαστε. Είναι όλο αυτό, και όλα αυτά δεν είναι μόνο να παίρνεις πληροφορίες και να τις αφομοιώνεις. Είναι να έχεις και κριτική σκέψη, να δεις τι μπορεί να εφαρμοστεί σε σένα, τι σε αφορά, τι κάποιος κάνει σωστά, τι ίσως κάποιος δεν κάνει τόσο σωστά και πώς μπορείς να αντλήσεις τα καλύτερα σημεία από τον καθένα για να γίνεις και εσύ καλύτερος. Με κάλυψε. Λοιπόν, θα σου ζητήσω να πιούμε κούπα. Ναι. Το pet nut, γιατί θέλω πάρα πολύ να ανοίξουμε και το dry. Οπότε να κάνουμε ένα στην υγειά μας. Στην υγειά μας και σε εσάς, στην υγεία σου Σταμάτη μου. Και ασπροπάτο. 2 πάτη. Έλα, τώρα δεν το ήπιες ασπροπάτο. Τέλεια, θα φύγει από εδώ κουδούνι. Είμαστε κακοί πυροή. Τέλος. Λοιπόν, θα ανοίξω και το dry. Αυτό είναι το dry, τέλεια. Ναι. Ο σχεδιασμός της ετικέτας και όλο αυτό, μίλησαμε λίγο παραπάνω. Τις ετικέτες τις έχει κάνει ένας Σαμιώτης, Ναι. ο οποίος λέγεται Ευαγγέλης Χατζηθεοδόρου και είναι εμπνευσμένες από το τοπίο που βλέπεις από το Ηνωπείο. Τι βλέπεις από το Ηνωπείο? Βάλε μας λίγο στο... Ναι. Γιατί δεν έχω έρθει ακόμα, επιφυλάσσουμε ότι θα έρθω. Αρχικά το σπίτι σου είναι κοντά στο Ηνωπείο? Το σπίτι είναι 6 λεπτά με το αυτοκίνητο, οπότε είναι πολύ κοντά. Σε ποια περιοχή? Αλλά είναι όσο μακριά χρειάζεται. Είναι στο Καρλόβαση, στη Δυτική Σάμο. Και η Σάμο ουσιαστικά είναι αρκετά μεγάλο νησί και κυριαρχείται από 2 βουνά. Οπότε έχεις... Συγγνώμη σε διακόπτω, αλλά δεν είναι το τυπικό παράδειγμα μοσχάτου που έχουμε συναντήσει κατά καιρούς. Δεν είναι. Έχει έναν πιο άγριο χαρακτήρα. Λίγο πιο, όπως το είπες, αυστηρό, με πειθαρχία. Ναι. Όπως ο Λόρενς. Δεν χάνει τα αρώματά του. Δηλαδή έχεις όλη αυτή την ανθικότητα, τα άνθη από... φρούδα, πορτοκαλιού. Αυτό, όλα αυτά τα εσπεριδοειδή, άνθη εσπεριδοειδών. Έχει και κάτι αποζύμες, όπως είπες, λίγο φλίντινες, αυτό το τσακμάκι. Ναι. Έχει το minerality. Είναι σαν αυτό που περιέγραψες, σαν να πηγαίνεις σε ένα αμπέλι το πρωί, το οποίο είναι βρεγμένο από την υγρασία. Οπότε μυρίζεις και τα βρεγμένα φύλλα του αμπελιού, τα βρεγμένα σταφύλια, το χώμα, σαν να περπατάς σε ένα βρεγμένο τοπίο. Είναι η πιο ωραία παρομοίωση που έχω ακούσει. Ευχαριστώ πολύ.
Ναι. Μα είναι σαν θαλασσινή άβρα, ναι. αυτό. Ναι. Τα κρασιά που δοκιμάζουμε, άμα τους δώσουμε σημασία όλοι μας, περιγράφουν το μέρος στο οποίο μεγαλώνουν. Εγώ αυτό πιστεύω. Σίγουρα παίζει ρόλο και το χέρι του εινοποιού μέσα. Και γενικότερα η συνταγή που έχει και το τι θέλει να κάνει και τι αποτέλεσμα θέλει να δώσει. Αλλά όταν το αφήνεις να σου δείξει από μόνο του το χαρακτήρα του, σε πηγαίνει στο σημείο που μεγαλώνει, θέλοντας και μη. Πραγματικά αυτό δεν θέλαμε να έχουμε, ξέρεις, αυτό το μονοδιάστατο αποτέλεσμα που πολλές φορές έχεις με το μοσχάτο. Και θερμό στόμα, πολύ. Ναι. Και μόνο 12% αλκοόλ. Στο στόμα σου βγάζει κάτι από πυρηνό καρπό, περισσότερο. Ενώ στη μύτη έχει τα εσπεριδοειδή, στο στόμα σε πάει σε βερίκοκο, ροδάκινο. Και έτσι βλέπω και αλλάζει. Κομπόστα. Αλλάζει έτσι το φρούτο. Δηλαδή, όταν τριγάς πιο νωρίς, έχεις περισσότερο εσπεριδοειδή, μετά πας στα μήλα και καταλήγεις σε πυρηνόκαρπα. Πω. Έτσι αλλάζει στην ορίμανσή του. Τελειώσαμε με την περιγραφή του Ινοποιού και μετά. Όχι, της θέας. Όχι, δεν τελειώσαμε. Για πες, παρακαλώ, γιατί θέλω πολύ να με βάλεις εκεί. Δηλαδή, μιας και δοκιμάζουμε τώρα τα κρασιά, μου αρέσει πάρα πολύ να κλείνω τα μάτια μου και πίνοντας το κρασί να φαντάζομαι το μέρος. Ναι, ουσιαστικά το τοπίο κυριαρχείται από τα δύο βουνά που έχουμε. Το ένα στα δυτικά είναι ο Κέρκης και στα ανατολικά είναι ο Καρβούνης. Ο Κέρκης είναι 1450 μέτρα, οπότε το πιο ψηλό στο Αιγαίο, πέρα από Κρήτη, Εύβοια. Και είναι ένα βουνό έτσι απόκρημνο, γυμνό, ενώ ο Καρβούνης είναι πολύ πράσινο και έχει φύση που οριάζει. Οπότε το Ινοποιείο βρίσκεται σε ένα λόφο ανάμεσα στην κοιλάδα που δημιουργούν αυτά τα δύο βουνά. Και βλέπεις την κυρίαρχη μάζα του Κέρκη, βλέπεις τη θάλασσα, την Τουρκία απέναντι και μετά ηρεμεί το μάτι σου με τον Καρβούνι που είναι καταπράσινο. Σε πράσινο στίχος. Τι ωραίο που το περιέγραψες. Και οι δικέτες είναι πολύ όμορφες, είναι minimal, έχουν μια αυστηρότητα αλλά και ένα παιχνίδισμα ταυτόχρονα με τα χρώματα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και αντικατοπτρίζουν αυτό που έχει μέσα, νομίζω. Θέλαμε κάτι έτσι, ότι βλέποντας την ετικέτα περιμένεις ότι δεν θα έχεις ένα κρασί πολύ φανταχτερό, θα έχεις ένα κρασί όπως πρέπει να είναι. Το οποίο είναι επισκέψιμο ή όχι ακόμα? Όχι ακόμα. Πότε πιστεύεις θα έρθει ο κόσμος Φέτος εκεί? του χρόνου θα δούμε. Όποτε μπορέσουμε και προλάβουμε. Πότε να προλάβεις και εσύ με όλα αυτά που κάνεις? Έχουμε Ελληνίδα γυναίκα που έχει κατακτήσει το τίτλο Master of Wine, η οποία ζει στο εξωτερικό, δεν είναι εδώ πέρα. Οπότε στην ουσία, αν πάρεις εσύ τον τίτλο τώρα, θα είσαι η πρώτη εν Ελλάδα γυναίκα που έχει πάρει αυτόν τον τίτλο του Master of Wine. Ναι. Σίγουρα η πρώτη νησιώτισσα. Σίγουρα η πρώτη νησιώτισσα. Τι όμορφο κι αυτό, ναι. Θέλεις να πεις και στον κόσμο το πρόγραμμα που μου είπες ότι κάνεις, που σηκώνεσαι 8 η ώρα το πρωί και 8 η ώρα το πρωί πόσα κρασιά δοκιμάζεις? 12. Κάθε μέρα. Έτσι δεν μπορεί να γεννηθεί ένας αλκοολικός. Κάπως έτσι δεν ξεκινάει. Ναι, αγκαλιά με ένα σπίτι μου κοιμάμαι. Αστείευομαι, φυσικά. Ναι. Πώς είναι να κάνεις αυτό το πρόγραμμα? Να ξυπνάς, να διαβάζεις για κάτι τόσο απαιτητικό? Επίσης, αυτό που δεν έχει καταλάβει, όχι δεν έχει καταλάβει, μάλλον δεν γνωρίζει ο κόσμος, είναι το τι κόστος, πέρα από ψυχικό, αλλά και οικονομικό πρέπει να δαπανίσει κάποιος για μια τέτοια πιστοποίηση. Ναι. Εντάξει, ευτυχώς έχω πάρει αρκετές υποτροφίες. Έχεις πάρει υποτροφία? Ναι. Έχω πάρει μια υποτροφία για ένα άρθρο που έγραψα. Που ήταν... Θέλω πάρα πολύ να μιλήσουμε γι' αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω. Γιατί διαβάσατε πρώτα ένα ποίημα την Ιθάκη του Καβάφη. Ήσασταν παιδιά από όλο τον κόσμο σε αυτό? Ή μόνο από όλοι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ όμορφο, παιδιά από όλο τον κόσμο, να σας βάζει ένας παγκόσμιος οργανισμός να διαβάσετε κάτι ελληνικό από έναν τέτοιο ποιητή όπως ο Καβάφης και να εμπνευστείτε από αυτό. Ήταν υποτροφία που η Master of Wine που την έκανε είναι δασκάλα. Οπότε το έκανε προς τιμή του πατέρα της. Και επειδή είναι δασκάλα, είχε γνώση από την Αμερική. Αμερικανίδα φιλόλογος στην ουσία. Ναι. Και είχε γνώση του Καβάφη. Ναι. Και έπρεπε να γράψουμε πώς μας εμπνέει αυτό το... Διάβασα ότι σε επιλέξανε γιατί ήταν τόσο συναισθηματικό το κείμενο που έγραψες. Ναι. Θυμάσαι τι έχεις γράψει?
συναισθηματικά πράγματα. Βρείτε το και διαβάστε το. Μπορούμε να το βρούμε online, γιατί δεν το βρήκα. Μπορούμε, ναι. Θα σου στείλω. Ναι, να μου το στείλεις, θέλω πάρα πολύ. Και σε επιλέξανε γι' αυτό. Και μετά έχω πάρει άλλες 2 υποτροφίες. Μία είναι από την εταιρεία την Gallo και μία από το IWSC. Οπότε γενικά αυτά έχουν καλύψει δίδακτρα και πολλά έξοδα και είμαι ευγνώμων πραγματικά. Συζητούσα με έναν φίλο ο οποίος τώρα πηγαίνει για πιλότος και μου είπε τα δίδακτρα για να πάρει και αυτός το πτυχίο του για αυτό το επάγγελμα και είναι ακριβώς τα ίδια για να κατακτήσει τον τίτλο του Master of Wine. Οπότε, για να μην μιλάμε για ποσά, για όποιον ενδιαφέρεται, αν θέλεις να γίνεις Master of Wine ή αν θέλεις να γίνεις πιλότος σε μια γνωστή εταιρεία, τα λεφτά είναι ίδια που πρέπει να δαπανίσεις. Και δεν πρέπει να αγοράσεις και κρασιά αν είσαι πιλότος. Δεν πρέπει να αγοράσεις κρασιά και δεν πρέπει να κάνεις και ταξίδια απαραίτητα μόνος σου για να πηγαίνεις να δεις τι, να βλέπεις τα αεροδρόμια. Έλατε. Οπότε μιλάμε για πάρα πολύ. Τα βιβλία, τα κρασιά που πρέπει να βάλεις. Δηλαδή, βοηθάει. Εμένα τουλάχιστον με βοήθησε πάρα πολύ που στις πιστοποιήσεις μου δούλευα σε wine bar και μπορούσαμε να ανοίγουμε όποιο κρασί θέλουμε, να δοκιμάζουμε. Όποιο κρασί εντός εισαγωγικών τώρα, από αυτά που είχαμε ανοιχτά και με κόραβιν. Αλλιώς δεν γίνεται να δώσεις τόσο πολλά λεφτά για να πάρεις βιβλία, κρασιά, ταξίδια κτλ. Πρέπει να πάρεις στρατηγικά πράγματα. Και από εκεί και πέρα, dry notes και συζητήσεις. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να πάρεις και μπαρόλο και μπαρμπαρέσκο. Μπορείς να ξέρεις πώς είναι ένα μπαρόλο και αν σου φαίνεται ότι είναι μπαρόλο αλλά μπορεί και όχι, να το πεις μπαρμπαρέσκο, ας πούμε. Κατάλαβες, δεν χρειάζεται να τα πάρεις όλα. Πρέπει να δοκιμάζεις στρατηγικά, αλλά και να δοκιμάζεις και ό,τι βρεις μπροστά σου. Βάλει μας λίγο στη ζωή και στην καθημερινότητα ενός υποψηφίου για Master of Wine. Εντάξει, πολύ πειθαρχία. Εγώ είμαι στο πρόγραμμα από το 20. Εκεί μπήκα, στο Σεπτέμβριο του 20 μπήκα στο Stage 1. Και εντάξει, η πρώτη χρονιά είναι να μάθεις τα κατατόπια. Είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα, ο πύχης πιο χαμηλά και είναι για να δεις αν είναι για σένα, αν αντέχεις και αν είσαι, ουσιαστικά αν περάσεις το stage 2 σημαίνει ότι είσαι στο σωστό δρόμο να προχωρήσεις. Και από εκεί και πέρα το stage 2 είναι εκεί που τα πράγματα σοβαρεύουν και πρέπει να ουσιαστικά διαβάζεις για τα πάντα. Δηλαδή διαβάζεις από το χώμα μέχρι το πώς καλλιεργείς, πώς τριγάς, πώς συνοποιείς, τους μύκητες, τα βακτήρια, εμφιάλωση και μετά για την αγορά του κρασιού. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις πώς λειτουργούν τα πάντα από σούπερ μάρκετ, από μονόπολη, από κάβες, τα πάντα. Και μετά έχεις και το πιο ωραίο κομμάτι, το Paper 5, που είναι ό,τι του φανεί, του Λόλο Στεφανή. Πρέπει να γράψεις απαντήσεις για ερωτήσεις που δεν έχεις σκεφτεί ποτέ στη ζωή σου. Δηλαδή, εγώ είχα απαντήσει σε μια ερώτηση, do we still need wine writers? Χρειαζόμαστε ακόμα συγγραφείς κρασιού. Χρειαζόμαστε? Τι όχι. Αλλά μπορείς το ίδιο εύκολα να πεις και όχι, δεν χρειαζόμαστε, ό,τι χρειάζεται να γραφτεί, έχει γραφτεί. Υπάρχουν αλλαγές. Και στις νομοθεσίες και στα πάντα όλα υπάρχουν αλλαγές. Κάποιος πρέπει να τα γράφει αυτά. Τι εννοείς? Ναι, εντάξει, αλλά χρειαζόμαστε wine writers ή χρειαζόμαστε podcasts? Ας πούμε. Η άποψή σου ποια είναι? Εγώ νομίζω χρειαζόμαστε απ' όλα. Αλλά ναι, ίσως το κείμενο υστερεί λίγο στην εποχή μας. Διαβάζει ο κόσμος, πιστεύεις? Όχι τόσο. Νομίζω τον προσελκύει περισσότερο ένα podcast. Λίγο στα social media. Έτσι άλλες μορφές επικοινωνίας παρά η γραφή. Πιο ταχείες, πιο άμεσες. Πιο οικίες, ναι. Και χωρίς να χρειάζεται να καταβάλει κάποια προσπάθεια ιδιαίτερη να σκεφτεί, να συγκεντρωθεί κάπου. Αυτό εσένα σε επηρεάσει ποτέ η έλλειψη συγκέντρωσης? Ναι, κάθε μέρα. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Πρέπει να μαλώσω λίγο τον εαυτό μου, να πω κάτσε τώρα θα κάτσεις να κάνεις αυτό. Και καμιά φορά πετυχαίνει, καμιά φορά δεν πετυχαίνει.
και μπορώ να κοιτάξω το παράθυρο για 2 ώρες. Ξέρω. Το οποίο είναι επίσης πολύ υγιές. Δεν μπορείς να είσαι focused όλη την ώρα σε κάτι κάθε μέρα όπως πρέπει να είσαι εσύ. Κάπου πρέπει να φύγει. Και σένα πάλι καλά φεύγει το μάτι σου στη φύση. Εμείς που είμαστε εδώ στην πόλη, κάπως δυσκολευόμαστε παραπάνω. Ναι, αυτό όποτε τα βρίσκα δύσκολα, ας πούμε, πήγαινα στα μπέλη, καθόμουν να έκανα τις δουλειές μου και μετά γυρνάς και είσαι άλλος άνθρωπος. Γιατί ασχολήθηκες με το κρασί? Γιατί δεν έκανες κάτι άλλο? Δεν ξέρω, πάντα μ' άρεσε. Έβλεπα τον πατέρα μου που είχε τα μπέλια, ποτέ δεν με έβαλε να πάω με το ζόρι. Και θυμάμαι όμως που έφερε τα σταφύλια και τα πατούσε στο πατητήρι που έχουμε δίπλα από το σπίτι. Και μου έλεγε, ξέρω εγώ αύριο θα ξεκινήσω 6 ώρα το πρωί. Δεν σε ξυπνάω, αν θες, έλα. Εγώ 6 παρα 5 ήμουν εκεί και περίμενα να πατήσουμε τα σταφύλια, ξέρω εγώ. Οπότε πάντα μου κέντριζε έτσι το ενδιαφέρον να το βλέπω αυτό. Άκουγα το βαρέλι που ζυμώνει, ξέρεις, δοκίμαζα το γλυκό κρασί. Και είναι πολύ ωραίες αναμνήσεις. Έχουν χτυπήσει πυρήνα που λέω. Ναι. Core memory. Ναι. Οπότε με λίγα λόγια ήταν σαν να μην είχες και άλλη επιλογή. Δοκίμασες κάτι άλλο όμως? Ουσιαστικά η απόφαση που πήρα ήταν στο πανεπιστήμιο. Ότι χημικός που τελείωσες, ναι. Γιατί η χημεία μου άρεσε πάντα από το γυμνάσιο. Και ακόμα μου αρέσει. Η οποία είναι απαραίτητη κιόλας στη δουλειά σου. Και σου δίνει να καταλάβεις πολλά πράγματα. Για το, όχι μόνο τι συμβαίνει μέσα στο κρασί, αλλά και στον κόσμο γύρω μας. Που είναι πολύ όμορφο. Αλλά πήγα χημικό και όχι εινολογία, ας πούμε, γιατί λέω, ωραία, κι αν είμαι προκατηλημένη με αυτά που έχω ζήσει και στην πραγματικότητα δεν μου αρέσει. Οπότε ήθελα να έχω περισσότερες επιλογές μπροστά μου. Και γιατί από χημεία μπορείς να κάνεις άπειρα πράγματα. Το κρασί όμως τι σε έχει διδάξει? Υπομονή. Υπομονή. Ναι. Νομίζω υπομονή. Γιατί είναι κάτι που, ξέρεις, από τη στιγμή που βάζεις, ας πούμε, ένα ξερό κλαδί στο χώμα μέχρι να πάρεις ένα μπουκάλι κρασί, περνάνε και 4 χρόνια. Περνάνε, ναι. Σίγουρα. Περνάνε τα χρόνια. Σε έχει πάει, εγώ έχω πει, με έχει διδάξει γεωγραφία πάνω απ' όλα, ιστορία, με έχει κάνει και λίγο πιο ρομαντική. Και εσύ είσαι πολύ ρομαντική. Εντάξει, προσπαθώ όμως να βλέπω και τα πράγματα όπως είναι. Πιο ρεαλιστικά. Ναι. Αλλά μπορεί κάποιος να ασχοληθεί με το κρασί, είτε αυτό είναι σε ένα πόστο. Πάντα το είχα απορία και το συζητάω κατά καιρούς στις παρέες μου. Είτε είναι το πόστο του σομελιέ, είτε του παραγωγού, είτε του εινολόγου, είτε του πολιτή, οτιδήποτε. Μπορεί κάποιος να ασχοληθεί με το κρασί, άμα δεν είναι ρομαντικός, πιστεύεις? Αν θέλει να κάνει ξύδι. Αν θέλει να κάνει ξύδι. Τι ωραία απάντηση αυτή. Αν θέλει να κάνει ξύδι, ναι, μπορεί να μην είναι. Νομίζω χρειάζεσαι λίγο την τρέλα για να ασχοληθείς με το κρασί. Και η τρέλα μπορεί να είναι μέσα σου, μπορεί να τη βγάζεις, μπορεί με 1002 τρόπους. Ναι. Τι ωραία. Θέλω να πούμε και τις τελευταίες ετικέτες που έχεις. Ναι. Πες τις εσύ με τη σειρά, όποια θέλεις. Λοιπόν. Μιλάμε για όποια θέλεις. Θα πούμε για τα ξηρά μας, που δοκιμάσαμε ένα από τα δύο, το dry, και υπάρχει και το άλλο ξύρο. Που όντως λέγεται άλλο. Όντως λέγεται άλλο. Πού είναι? Τέλεια. Γράφει εδώ κάτω άλλο. Για πες μας γι' αυτό. Λοιπόν, στα ξηρά αυτό που κάνουμε, και είναι η πολυτέλεια που μας δίνει μια ποικιλία, είναι ότι μπορούμε να στοχεύσουμε να κάνουμε ένα κρασί ολοκληρωμένο. Οπότε αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε δεν είναι απλά ένα καλό μοσχάτο, είναι ένα καλό κρασί. Και έτσι παίζουμε με διάφορες εινοποιήσεις. Οπότε κατά τον τρίγο κάνουμε μια απλή λευκή εινοποίηση που πατάμε τα σταφύλια κατευθείαν και τα βάζουμε να ζυμώσουν. Κάνουμε εκχύληση, ας πούμε, μία μέρα με τα στέμφυλλα. Κάνουμε εινοποίηση σε βαρέλι, κάνουμε orange wine. Και μετά όλα αυτά τα μπλεντάρουμε ώστε να φτιάξουμε 2 διαφορετικά στυλ. Οπότε η λογική μας είναι ότι το άλλο είναι ένα κρασί πιο στρογγυλεμένο, ένα κρασί που μπορείς να το πιεις με το ποτήρι, ταιριάζει όμως πολύ ωραία και με φαγητό. Και με τι φαγητό θα ταιριάζει τα κρασιά σας? Θα σου πω. Κάθε ετικέτα και κάτι διαφορετικό, αλλά ως επιτοπλίστων. Νομίζω τα περισσότερα ταιριάζουν πολύ καλά με χορτοφαγική κουζίνα, ας πούμε. Είσαι χορτοφαγός? Όχι. Μου αρέσει όμως. Okay. Ναι.
Το Ancestral και με τηγανιτά πράγματα. Με κολοκυθοκευτέδες, ας πούμε. Σίγουρα. Λιπαρότητα. Ναι. Φυσαλίδα, όλα αυτά. Αλλά μετά με το dry, επειδή έχουμε παραπάνω orange wine στο blend και έχεις έτσι περισσότερη δομή, έχεις λίγη τανίνη στο στόμα, ταιριάζει πολύ καλά και με κρέατα στο barbecue, ας πούμε. Με κοψίδια χοιρινά, λέω εγώ τώρα. Οπότε είναι, με όλα τα κρασιά μας μπορείς να κάνεις ένα ολόκληρο μενού και να είναι όλα τα πιάτα διαφορετικά και να ταιριάζει τέλεια. Τέλεια. Επόμενο. Επόμενο, Ας πάμε εδώ. Το Early Harvest. το Early Harvest. Που είπαμε και πριν. Τα μαζεύετε νωρίς. Το μαζεύουμε νωρίς. Έχουμε υψηλή οξύτητα επειδή τριγάμε νωρίς. Και εδώ σταματάμε τη ζύμωση. Και έτσι έχουμε μερικά υπολειμματικά ζάχαρα, χαμηλό αλκοόλ και έτσι πολύ ωραίο παιχνίδισμα στο στόμα με όλες τις αισθήσεις. Έχετε σκεφτεί να κάνετε επιδόρπιο κρασί, επιδόρπιο ίνο? Να κάνετε ένα Κάποια fortified στιγμή- έτσι? Καλά, fortified δεν θα κάνουμε. Fortified δεν θα κάνετε. Όχι, θα κάνουμε ενισχυμένο ηλιαστό. με αλκοόλ. Δηλαδή τα fortified είναι Ναι. σταματά στη ζύμωση και τα ενισχύεις με αλκοόλ. Θα κάνουμε ηλιαστό ή late harvest. Θα δούμε τι θα μας βγει και Γι' πώς αυτό θα μας ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω από εγώ, εκεί πάνω θα από δούμε. εσάς. Και ίσως και από το καινούριο, το κόκκινο, το μικρό ρογό. Θα δούμε. Αυτό είναι το ωραίο, ότι σου δίνει τόσες πολλές δυνατότητες να παίξεις με τόσα πολλά στυλ, που κάθε χρονιά μπορούμε να κάνουμε ένα άλλο πείραμα. Δηλαδή, φέτος από το κόκκινο κάναμε κόκκινο κρασί. Θα δούμε πώς θα βγει. Θα μας αρέσει, δεν θα μας αρέσει. Πότε λέτε να τα βγάλετε έξω στην αγορά? Το ροζέ θα υπάρχει φέτος. Το κόκκινο θα δούμε. Θα μου φέρεις ένα όταν είναι έτοιμο. Εντάξει, αν μ' αρέσει. Αν σ' αρέσει. Αν δεν σ' αρέσει Θα δεν το το πετάξει στα δίνεις. σκουπίδια. Τόσο δεν είναι δύσκολο μετά από τέτοιο κόπο να πετάξεις κάτι. Εντάξει, τώρα αν κάνεις μισό κουβά τώρα, τι να σου πω. Δεν πειράζει. Οκ. Ναι. Α, για τέτοιες ποσότητες ναι. μιλάμε στην 100 αρχή, λίτρα, τα πειράματα. ναι. Κατάλαβα. Μάλιστα. Γιατί είναι καινούριο αμπέλι, δεν έχει μεγάλη παραγωγή να μπορείς να θυσιάσεις. Ναι. Και το ροζέ, πώς το έχει αγκαλιάσει ο κόσμος μέχρι τώρα? Είναι από τα αγαπημένα, αλλά ίσως είναι και επειδή δεν υπάρχει στην αγορά. Είναι sold out. Το έχω. Είναι sold out από ό,τι είδα. Ναι. Αλλά ήταν και αυτό πολύ μικρή εινοποίηση, γιατί ήταν ο πρώτος τρίγος του αμπελιού αυτού. Αυτό το αμπέλι είναι γύρω από το εινοπείο και το φυτέψαμε το 22. Το 21. Το 21, ναι. Ναι. Οπότε τριγήσαμε πέρυσι 200 κιλά με το ζόρι. Ποιες είναι οι βλέψεις σου για το μέλλον του εινοπείου, δηλαδή τι έχεις ως όραμα και ως στόχο? Σίγουρα θέλουμε να ανοίξουμε το δρόμο για το Μοσχάτο, ώστε να το παίρνει καταρχάς ο κόσμος στα σοβαρά και να δείξουμε και μία άλλη οπτική για το τι μπορεί να κάνει. Γιατί εμείς το βλέπεις και από το dry, δηλαδή μπορείς να δώσεις πράγματα που είναι διαφορετικά από την περπατημένη. Και πιστεύω αυτό σιγά σιγά θα μας κάνει να είμαστε το όνομα που ακούς Μοσχάτο και σκέφτεσαι Κωστάκη. Και σκέφτεσαι εσάς. Τι ωραίο αυτό. Ναι. Στο εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Γιατί κάνετε πάρα πολύ ωραία δουλειά. Και το Μοσχάτο είναι ουσιαστικά η πρώτη παγκόσμια ποικιλία. Δηλαδή, άμα δεις και τα t-shirts που φτιάξαμε φέτος, είναι από πίσω έχουμε όλα τα συνώνυμα που υπάρχουν για το Μοσχάτο. Δηλαδή, το βρίσκεις σε όλο τον αρχαίο κόσμο. Είχε επεκταθεί από την αρχαία Ελλάδα, το πήρανε μαζί τους και το πήγανε παντού. Και υπάρχει μέχρι σήμερα. Γιατί αρέσει, επειδή μπορεί να δώσει αυτόν τον χαρακτήρα τον εύκολο, τον πολύ αρωματικό. Νομίζω έχει παρεξηγηθεί από τον κόσμο του κρασιού, τους επαγγελματίες, ας πούμε. Που πολλές φορές αναζητούν κάτι πιο ντελικάτο. Ναι, αλλά νομίζω το έχουμε δώσει. Το έχετε πετύχει εσείς και πιστεύω θα πάει πάρα πολύ καλά. Δεν έχω κάτι άλλο να σε ρωτήσω, γιατί είπαμε τόσα ωραία πράγματα και θα μπορούσαμε να λέμε και άλλα τόσα. Ανυπομονώ για τις επόμενες ετικέτες και για το μικρό ρογό το κόκκινο που θα βγάλετε. Θέλω πάρα πολύ να το δοκιμάσω. Πιστεύω θα είναι εξίσου εντυπωσιακό όπως τα κρασιά που δοκιμάσαμε τώρα. Τα κρασιά της Ευμορφίας μπορείτε να τα βρείτε σε διάφορες κάβες και σε εστιατόρια που πηγαίνετε. Πώς μπορεί να επικοινωνήσει ο κόσμος μαζί σου, άμα θέλει? Στη σελίδα μας, την οποία την έχω φτιάξει μόνη μου. Και αυτή μόνη σου? Ναι.
Τι άλλο, και web designer. Και web Πώς λέγεται, designer. για πες μας το. kostakiwinery.gr, Τέλεια. που έχουμε και e-shop, οπότε μπορούν να παραγγείλουν και από εκεί. Πολύ ωραία. Και ναι, email, τηλέφωνο υπάρχει εκεί και μιλάμε. Μπορεί να έρθει κάποιος να βοηθήσει και στον τρίγο, αν θέλει, να σας γνωρίσει ή οτιδήποτε πριν φτιαχτεί το επισκέψιμο εινοποιείο. Δέχεστε κόσμο Γενικά δεν δεχόμαστε κόσμο πολύ εύκολα. για την ώρα. Για την ώρα, ναι. Γιατί Εμένα θα θέλουμε με να δεχτείτε. το φτιάξουμε. Εσένα θα σε δεχτώ. Εντάξει. Μου κάνει. Τέλεια. Θέλουμε να το φτιάξουμε όμορφο, να εκπροσωπεί τη δουλειά που κάνουμε. Είμαι σίγουρη ότι θα γίνει πολύ όμορφο. Με την αισθητική που έχετε τουλάχιστον εσείς θα γίνει πολύ όμορφο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες Εγώ σήμερα εδώ. ευχαριστώ που με κάλεσες. Χαρά μου, πολύ μεγάλη χαρά. Λοιπόν, είπαμε που θα βρείτε τα κρασιά της Ευμορφίας. Ξέχασα να σας πω στην αρχή, θα το πω τώρα με φάει ο Σταμάτης, να κάνετε like, subscribe και θέλουμε και τα σχόλιά σας, είτε για τον κόσμο που θέλετε να φέρουμε εδώ πέρα να τον γνωρίσετε, είτε για οποιαδήποτε παρατήρηση γιατί να κάνετε. Εκτιμούμε τα σχόλια με ευγένεια πάνω απ' όλα και όχι τα άλλα. Θα μας βρείτε σε Instagram, στο YouTube, μπορείτε να μας ακούσετε και στο Spotify όσοι δεν έχετε χρόνο να κάθεστε μπροστά από μια οθόνη. Εμείς είμαστε εδώ, ξεκινάμε, επιστρέψαμε, έρχονται πάρα πολλά όμορφα πράγματα. Θα κάνουμε παρέα ένα στον άλλον και θα μάθουμε και εγώ από εσάς και εσείς από εμάς. Και αυτό, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας και στην υγεία σας. Let it roll, let it roll.